Άκης πήγαινε στους μικρούς γιατί ο Άκης περιμένει και έρχομαι πίσω. Ναι, τελειώνω εγώ και έρχομαι σε 5 λεπτά τελειώνω. Όταν είσαι εκεί, δεν κοιτάς κανένα. Όταν έχεις μέσα δεν έχεις αίμα. Κωνσταντίνος! Μπράβο! Καγίνη! Κωνσταντίνε! Μπράβο ρε μικρέ! Κύριε Μπελόκας, αυτός ξενικούς. Θα φανεί τώρα σε όλο το γήπεδο εδώ, ξέρεις θα φανούν μια δυναμή. Πάμε! Κύριε, ο Αλέξος ξέρεις πως το χτες. Να πάμε στο γήπεδο να κάνουμε ζέστα. Εγώ κύριε, τι να κάνω? Ζέστα μάνα. Όχι λέω... Α, κύριε, δεν με πειράζει. Να πάω να βάλω χώσα, κύριε. Πάμε Βασίλη, πάμε! Μπράβο Γιώργο! Μπράβο Γιώργο! Έφυγε! Κάλυψε την να βγει, κάλυψε την, μπράβο. Παναγιώτη! Δεν φταίνει αυτή η Θανάση. Εσύ που δεν ακούσετε. Και άμα δεν ακούς το τρως το κόλ. Το είπα 10 φορές την μπάλα πλάγια. 10 φορές το είπα σήμερα. Κωνσταντίνε! Δώσ' την ξανά, την πόλη την πάρεις εκεί πάλι. Πάμε ένας, έλα Άγγελε. Μη σε περάσει. Μπράβο ξανά, εκεί είμαστε. Μπράβο ρε Πεταρά. Πολύ κουβάλιμα της μπάλας. Νίκο. Πολύ κουβάλιμα. Πέτρο! Όχι εσύ ρε, Πέτρο! Μπράβο Πέτρο. Στόχο. Άνοιξε τα πόδια να περάσει μπάλα. Στην αιστεία πάει. Κάνουμε τείχος Χρήστο. Άμυνα κάνουμε. Ποιος ζητάει μπάλα. Ας το μάθει. Ποιος ζητάει μπάλα, για να δω ένα που ζητάει μπάλα. Ποιος ζητάει μπάλα. Κανένα. Μπάλα πάει σε αυτούς, γκολ.
Κώστα, υπάρχει περίπτωση να φτάσει η μπάλα εκεί που πας? Φτάνει ο αδερφός σου μέχρι εκεί? Πας για να ξεφύγεις, να μην πάρεις την μπάλα. Εδώ, Θανάση, πάρε εδώ την μπάλα. Δώστε εδώ, Θανάση, δώστε εδώ. Πάρε την μπάλα, άμπρα, πάρε μπάλα. Άμυνα, Θανάση, τώρα, κυνήγα τον τώρα.